Ώρα για φαντάρος. Εκεί που πας σχολείο, βλέπεις ότι πέτυχες στις Πανελλήνιες. Κάνεις πάρτι, μετά φεύγεις από την πόλη σου, περνάς μια τέλεια φοιτητική ζωή, κόβεις την αναβολή για να μπεις φαντάρο. Παρουσιάζεσαι και αρχίζουν τα δύσκολα. Έρχεται η πρώτη φορά που θα κάνεις σκοπιά. Είσαι 4 ώρες μπροστά στην είσοδο για να κοιτάζεις ένα δάσος, καθώς είσαι στα σύνορα. Από τη μία φοβάσαι μη σου πεταχτεί ένας τίγρης, ένας άνθρωπος, ένα ούφο, στα οποία και στα 3 θα έχεις παγώσει, ενώ άμα πεταγόταν κανένας βουλευτής, η αντίδρασή σου θα ήταν παρά μόνο μία. Πέρα από αυτά, κάθεσαι και σκέφτεσαι την κοπέλα σου και αναρωτιέσαι τι να κάνει τώρα. Αν θα σε απατήσει και αρχίζεις και τρελαίνεσαι. Τελειώνει η σκοπιά σου και ξυπνάς 6 το πρωί και νιώθεις ότι είσαι κοιμήσεις. Ξυπνάς, κάνεις εκεί ό,τι μαλακία θα σου πουν και πας και καθαρίζεις και πατάτες. Για να φάνε όλοι και 5 μαλάκες που δεν συμπαθείς. Περνάει καιρός, πας μέσα να ζητήσεις άδεια για να πας να δεις τους δικούς σου και σου δίνουν το τρίτο το μακρύτερο. Φεύγεις τσαντισμένος, βλέπεις έναν που δεν συμπαθείς και τσακωνόσαστε. Όχι μόνο δεν πήρες άδεια από την αρχή, αλλά έφαγες και φυλακή. Έρχεται το Σάββατο, βγαίνεις έξω μαζί με τα φιλαράκια σου που κάνεις παρέα, μεθάτε, γνωρίζετε και μια ωραία παρέα. Όλοι κάνουν κάτι εκτός από σένα που είσαι πιστός στην κοπέλα σου. Παρ' όλα αυτά, μεθάτε, αργείτε πόσες ώρες να μπείτε μέσα στο στρατόπεδο και άλλη φυλακή. Με αυτά και με αυτά περνάει ο καιρός. Παίρνεις την άδειά σου, βγαίνεις από το στρατόπεδο, πας κάνεις έκπληξη στους γονείς σου και στην κοπέλα σου και δεν τους έχεις πει τίποτα. Βγαίνεις πρώτα με τους φίλους σου, βέβαια, και καθώς κάθεστε για καφέ, σκάεις στο ίδιο μαγαζί με γκόμενο. Πια η κοπέλα σου φιλιέται μπροστά σου και σηκώνεις το μαγαζί όρθιο. Με αυτά και με αυτά, γυρνάς πίσω ξανά στο στρατόπεδο. Σκέφτεσαι πόσο μαλάκας είσαι που δεν έκανες τίποτα εκείνο το βράδυ που με έφτιασες και αρχίζεις να κλαίγεις. Περνάει ο καιρός, κάνεις τις μαλακίες σου, το ξεπερνάς, μεθάς με τα φιλαράκια σου μέσα στο στρατόπεδο και επιτέλους γίνεσαι πολίτης.